For me, it's important to send a very, very clear signal that we're doing nothing more than taking all the necessary precautions, and hopefully in a few weeks this seismic activity will have completely subsided and the island will return back to its normal rhythm. It's like a magical place, but then just a little bit too busy at the moment. Wenn man da mittendrin steht, muss man schon vertrauen, dass sie nicht mal nach hinten austreten. The problem is the boat bring so many people at the same time. That is the problem. If they control the times, everything is good. Μας πέρασε και συνεχίζεται. Πιο μέσα λέει. Καλημέρα από Σαντορίνη. Από. Καλημέρα, καλώς ορίσατε. Πάμε στην κυρία εδώ. Πάμε, παιδιά. Καλημέρα σας, καλώς ορίσατε, παιδιά. Από Σαντορίνη. Εκτάκτος πήγε και στη Σαντορίνη για να φέρει κόσμο, καθώς υπήρχε θέμα με... Χθες το μεσημέρι ήταν πολύ φόβος. Εκεί φοβάται πολύ κόσμος.
και μακάρα είναι να είναι όλα καλά. Πότε αποφασίσετε να φύγετε? Χτες το βράδυ, κατά στις 10 η ώρα, έχει έρθει 8.30 ένα σεισμός, 4,6 και από εκεί έχουμε αποφασίσει να φύγω. Φόβος υπάρχει. Γι' αυτό φύγατε? Ναι. Μήπως πέσει κανένα μεγάλο σεισμό, αυτό είναι το θέμα. Φύγαμε γιατί φοβόμαστε πάρα πολύ, γι' αυτό.